Καλημέρα. Σήμερα θα σας πω για τον Παναθηναϊκό που νίκησε τον Ολυμπιακό με 72-59. Ο Ολυμπιακός έκανε μέτρια εικόνα. Παναθηναϊκός με το μεγάλο παίχτη χθες στο Σίκλετον που ήταν από τους καλύτερους εκεί μέσα, και του Ολυμπιακού και του Παναθηναϊκού. Χάρη στο Σίκλετον πήραμε τη νίκη. Ο Rivers και με το Rivers, αυτοί οι δύο ήταν που κάναν το παιχνίδι χθες. Αυτά. Και ο Παναθηναϊκός, από ό,τι είδατε, είναι μια από τις καλύτερες ομάδες. Επίσης είναι πολύ καλύτερη από τον Ολυμπιακό στο μπάσκετ. Στο ποδόσφαιρο είναι... Το να φέρεις ισοπαλία με το Λεβαδιακό στο γήπεδό σου είναι λίγο ηλιθιομάρα. Αλλά αυτά είναι μικροπράγματα και διορθώνονται. Αυτά σήμερα τα λέμε. Γεια σας και καλημέρα.